Τη Αλίκη πήρε έναν ηθοποιό που... την Άννα. Πω, οι γειτόνες και τούτος. Ήρθα πίσω και ξέρω αν ανοικοδάμε ή αν με κρατά μόνο η ανάσα της γης. Ήταν μια λεκάνη που μας συνεδάνησε μια γειτόνισσα από πότες δεν υπάρχουν πλέον. Που ήρθε το 22 που τη Σμύρνη και δάνεισε μας τη λεκάνη της, ήταν μια λεκάνη στη Στρογγυλή και χρησιμοποιούσαμε τη για μπάνιο. Το χώμα θυμάται, η πέτρα θυμάται και εγώ προσπαθώ να θυμηθώ μαζί τους. Ούλα είναι πιο κοντά, αλλά ξένα ταυτόχρονα. Τον πρώτο χειμώνα μακριά, θυμούμαι πολλά μεθυσμένη, έκλαψα σε έναν καλαμαρά. Μίλησα του για την Κύπρο, για τη γιαγιά μου, που έφυγε από το σπίτι της, που δεν γύρισε ποτέ και η φωνή μου έτρεμε, σαν να κουβαλούσα εγώ όλη την ιστορία. Και δεν μπορούσα να του τη δώκω, να τη χωρέσει κάπου. Έκλαψα σαν να έφτια εγώ, σαν να ζητούσα συγγνώμη για την ιστορία. Τώρα να δω. Τούτος έγινε και ογκολόγος στο Γενικό Νοσοκομείο. Τούτος έγινε και γενικός παθολόγος. Τούτος ενώ είχαν πίσω χαράκτης, αν τον έχετε ακουστά το χαμήν χαράκτη. Δεν κατάλαβε και δεν τον κατηγορώ. Λείπει. Είναι με καθαρές οι φωτογραφίες, ρε παιδί μου. Έλα η οργούλα μου, θα μένει εγγονή μου να φύγει αύριο και εντάξει. Δεν ξέρω, να μιλήσουμε. Εντάξει. Πώς του εξηγάς μια πληγή που ανοίγει ξανά και ξανά σιωπηλά. Πώς εξηγάς ένα σπίτι που υπάρχει περισσότερο στο σώμα παρά στο παρόν. Η γιαγιά μου μου έμαθε πώς να επιστρέφω. Μόνο πώς να κουβαλώ, χωρίς να ξέρω. Τη σιωπή της, τη μνήμη που δεν έχω, το σπίτι που δεν περπάτησα, τον ήλιο, τη γη που κρατά ανάσα. Περπατώ στα ίδια μέρη, αλλά θωρούμε διαφορετικά. Κι εγώ θωρώ τους αλλιώς. Δεν νιώθω ολόκληρη δάμε, αλλά νιώθω ειλικρινής σε όσους ήταν δάμε πριν που εμένα. Περπατώ προσεκτικά, ακούω. Και μέσα μου κουβάλω τους τόπους που έφυγαν, τις σιωπές που δεν μίλησαν και τους ανθρώπους που δεν γυρίσαν. Μαθαίνω να μην ίσκω, όχι για να αξιάσω, όχι για να συγχωρέσω, αλλά για να νιώθω. Το βάρος, το χώμα, τον ήλιο και εμένα να ανασένω μαζί τους. Τα λέω και συγκινούμε. 1974.